καθώς συρρυκνώνεται ο δημόσιος χώρος, δεν το συζητούσαμε με την κυρία Βίνη πρόσφατα αυτό, ο νέος δεν έχει διεξόδους στην πόλη του Πειραιά. Αρχίζει, ανακατευθύνεται, πηγαίνει σε άλλες και τα προορισμούς. δημογραφικά του Πειραιά αυτό δείχνουν, δεν έχουμε νέους. Άντε μην τους κρατήσουμε μέχρι μαθητές, μετά θα φύγουν. Και οι δραστηριότητες μας πάνε. Δηλαδή, εμείς τώρα ως φιλολογική στέγη Πειραιά θα εκθέτουμε στο Παλαιοφάλιο. Θα εκθέτουμε στο Δήμο Καλυθέας, θα εκθέτουμε στο Δήμο Κερατσινίου. Θα ζητάμε να παρουσιάζουμε βιβλία σε άλλους Δήμους. Δεν υπάρχουν ακόμα. Επειδή μπαίνουμε τώρα σε ένα άλλο κεφάλαιο που φαίνεται δημόσιος χώρος. Στο δημόσιο χώρο ο Δήμος δεν έχει ένα σχεδιασμό. Ούτε για σχολεία, ούτε για παιδικούς σταθμούς, ούτε για πολιτισμό, ούτε για αθλητισμό. Δεν υπάρχει κάτι σε αυτό παρά το γεγονός ότι κάποιοι άνθρωποι στο Συμβούλιο, κάποιοι κατατάξεις σηκώνουν το λάβορο αυτό, αλλά καμία πρωτοβουλία. Ακόμα και χώροι που είναι δημόσιοι παραχωρούνται αποκλειστικά σε αθλητικά σωματεία. Δηλαδή, το Καραϊσκάκι θα αποκλείσει ένας σύλλογος, στα Διευλής και Φιλίας θα το πάλι ένας άλλος σύλλογος. Τον περιβάλλοντα χώρο της Διευλής και Φιλίας επίσης. Ο εθνικός έχει ιδιοκτεί από την πόλη, παίζει σε άλλους χώρους, σε άλλους δήμους, στο Μοσκάτο, στο Κερατσίνι, παλιότερα στην Λιφάδα, στα Μέγαρα κτλ. Κλασικός αθλητισμός δεν υφίσταται, το Καραϊσκάκι είναι μόνο για ποδόσφαιρο και το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας που δημιουργήθηκε για τον κλασικό αθλητισμό είναι μόνο για τον μπάσκετ στην ουσία. Τώρα διαβάζουμε, ακούμε ότι θα δοθεί αποκλειστικά στον Ολυμπιακό για το μπάσκετ, που σημαίνει ότι και εκεί θα υπάρχει κλασικός αθλητισμός, στον ένα μήνα το χειμώνα. Έτσι. Εκεί οι δημόσιοι χώροι παραχωρούνται σε αυτόν που έχει τη δύναμη στην πόλη. Αυτός που πραγματικά κυβερνάει την πόλη, αυτός που εκλέγει τους βουλευτές, τους δημάρχους, τους περιφερειάρχες. Η πόλη θα είναι ένα φυσικό πρόσωπο που ελέγχει την πόλη. Έτσι. Και τώρα στο νέο Φάληρο υπάρχει ένας σχεδιασμός αξιοποίηση των 600 στρεμμάτων και αυτός ο σχεδιασμός προβλέπει μόνο κατοικίες. Είναι εφοπλιστές που έχουν αγοράσει την περιοχή εκεί, νόμιμα τα αγοράσανε και θέλουν να κάνουν την περιουσία, την αξιοποίηση. Να χτίσουν πολυκατοικίες 30 μέτρων για κατοικίες και εκεί δεν υπάρχει σχεδιασμός, αλλά αυτό το προηγουμένως, αυτά τα παιδιά σε ποιο σχολείο θα πάνε, πώς θα παίξουν, πού θα δικτούν, θα ασχοληθούν με τον πολιτισμό. Το μόνο σχεδιασμό είναι τη αντιπαροχή. Πρόσφατα ο Πρωθυπουργός στη Δία τη Θεσσαλονίκη ανακοίνωσε ότι ο χώρος της Σκοπή, το εργοστάσιο της Σκοπή, δεν θα γίνει αυτό που είχε σχεδιαστεί πριν από 3 χρόνια, αλλά θα γίνει αντιπαροχή. Κατοικίες. Θα το κρεμίσω. Όχι, δεν. Αν και λένε ότι ένα κτίριο είναι γιατί εδώ. Θα δοθεί αντιπαροχή σε κάποιους ιδιώτες, να χτίσουν πολυκατοικίες και λέει κάποιο μέρος από αυτό θα δοθεί για κοινωνική πολιτική. Αυτός ο σχεδιασμός όμως δεν ξεκινάει από την πόλη. Ξεκινάει απ' έξω από την πόλη. Μπορεί να είναι το εθνικό, μπορεί να είναι η κυβέρνηση, αλλά ακόμα και αυτοί πρέπει να συνεργάζονται με την πόλη. Αυτές οι εξαγγελίες γίνονται πάντα με τα συμφέροντα κάποιων που έχουν αγοράσει την πόλη. Είτε είναι στο λιμάνι, είτε είναι στη γη. Στον Άγιο Διονύσιο. Είναι αλήθεια, παντού υπάρχει συμφέρον. Δηλαδή, ένα έργο που προγραμματίστηκε να γίνει και δεν τα αφήσαμε να γίνει, γιατί μπήκαμε στη μέση κάποιοι φορείς. Ήταν οι ιδέοι στο Φάληρο που λες εσύ. Που ήθελαν να την κάνουν σταθμό του ΙΣΑΠ και να εξυπηρετήσει τον εμπορικό κέντρο που είναι από πάνω στην Πειραιά. Με τη δικαιολογία ότι θα εξυπηρετούσαν τους κατοίκους του Ρέντι. Ένα ιστορικό κτίριο του της ΔΕΗ εκεί θα το κάνανε σταθμό του ΙΣΑΠ, λες και αυτό χρειαζόταν η πόλη. Αντί να υπογειοποιήσουν τις γραμμές που είναι κομμένη η πόλη στα δύο, να κάνουν ένα επιπλέον σταθμό που θα δημιουργήσει καθυστερήσεις στο τρένο και βέβαια δεν ξέρω εγώ τι άλλο στην περιοχή εκεί. Και τα έξοδα ποιος θα τα πλήρωνε, όχι ο επιχειρηματίας, εσείς και εμείς. Οι κάτοικοι του Ρέντι που θα τους εξυπηρετούσε δήθεν, όπως εξυπηρετεί το τραμ τους νοσχαρτιώτες, ας πούμε. Που δεν έχει καμία σχέση, περνάει έξω από την πόλη. Που δεν έχουν ούτε πρόσβαση, καν να πάνε. Από ό,τι καταλαβαίνω πάντως δεν υπάρχει πολιτική βούληση, δεν υπάρχει θέληση τέλος πάντων να χαραχτεί μια πολιτική προσέλκυση νέων κατοίκων. Ο Πειραιάς έχει δοθεί σε κάποια ιδιωτικά συμφέροντα προς εκμετάλλευση και θα πορευτούμε μέχρι εκεί που μπορεί να φτάσει. Τώρα υπάρχουν εταιρείες που ελιμμένονται την πόλη. Μια εταιρεία για να στον Άγιο Διονύση, μια εταιρεία αγόρασε χώρο για να γίνουν τα δικαστήρια και τελικά για
αγόρασε χώρο για την περιουσία του. Και τελικά τα δικαστήρια. Η ίδια εταιρεία φαίνεται ότι θα χτίσει και το δημαρχείο σε αντιπαροχή, θα δοθούν 100 χρόνια το τωρινό δημαρχείο είναι αυτή το άλλο. Η ίδια εταιρεία θα κάνει αυτό που είπαμε προηγουμένως στο στάδιο της ΦΕΚ. Οι εταιρείες κάνουν το σχεδιασμό της πόλης και η Δημοτική Αρχή απλώς εισηγείται στο Δημοτικό Συμβούλιο τις αλλαγές του πολυεδρικού σχεδιασμού. Βέβαια αυτά τα είχαμε πει και προεκλογικά, αλλά ο πειραϊκός λαός απήχε από τις εκλογές. Μα δεν είχε ένα σημαντικό ποσοστό στην Δημοτική Αρχή. 65% απήχε. 65% έβγαλε Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό βέβαια υπάρχει μια ερμηνεία βέβαια, γιατί αν παρακολουθούσατε την εκλογική περίοδο πέρσι, την εκλογική, δεν υπήρχε στα μέσα άλλος υποψήφιος. Υπήρχε μόνο η Δημοτική Αρχή. Οι πυραιώτες ρωτούσαν, δεν υπάρχει άλλος υποψήφιος. Τα μέσα εμφάνιζαν έναν υποψήφιο, αυτός που ήταν δικός μας που είναι. Και κάποιος που δεν ήθελε να ψηφίσει αυτό που ήταν, προφανώς λέει τι να κάνω. Προφανώς τώρα δεν υπάρχει άλλος υποψήφιος. Άμα κάνεις αισθητική, εμείς όταν κατεβήκαμε. Η πολιτική είναι αυτή. Όταν, όπως κάτι παρόμοιο έγινε και στις εκλογές, αλλά εδώ ήταν χαρακτηριστική περίπτωση. Έτσι, δεν εμφανίστηκαν ούτε ο υποψήφιος της Λαϊκής Συμπλήρωσης, ούτε ο υποψήφιος. Ούτε ο Μπελαβίλας, ούτε ο Γαβρίλης. Ούτε ο Πατριέλος, ούτε ο Γαβρίλης. Η διαφωνία μου είναι η εξής. Ότι εντάξει, φυσικά και δεν θα σε παίξουν. Αυτοί έχουν το μαχαίρι, αυτοί έχουν το πεπόνι, τι περιμένεις. Εσύ. Αυτοί έχουν τα μέσα. Ναι, και έχουν τα μέσα, αυτό είναι το μαχαίρι του πεπόνι. Εσύ πώς κάνεις την παρουσία σου αισθητική στην πόλη. Εμείς όταν κατεβήκαμε ένα κίνημα κάποιων ανθρώπων στις προηγούμενες εκλογές, πήγαινε με κάθε μέρα και πήγαμε ένα σημείο, με ένα τραπεζάκι. Και ήταν με προκηρύξεις. Το κάνουμε σήμερα. Οι άλλοι υποψήφοι που θέλουν να έχουν μια ορατότητα. Και βγήκαμε τρίτη δύναμη στην κοινότητα. Για ποιο λόγο, γιατί μας ξέρανε, δηλαδή δεν είναι ο Πειραιάς τόσο μεγάλη αχανής πόλη, ρε παιδιά, έχει 5 διαμέρισμα. Σε κάθε διαμέρισμα λοιπόν, εμείς κατεβήκαμε σε ένα διαμέρισμα. Το πιο μεγάλο, το πιο πολυπληθές της Πειραϊκής Χερσονήσου. Μα κάθε μέρα υπήρχαμε κάπου ξέραν θα μας βρουν ένα σταθερό σημείο που ήταν στο σταυρό της Πειραϊκής. Θα περνάγαν κάθε μέρα και θα μας βρίσκανε. Κάθε μέρα θα κάναμε κάτι ή θα κάναμε μια κινητοποίηση μια φορά την εβδομάδα, θα κάναμε μια κινητοποίηση σε κάποιους χώρους που είχαν ανάγκη, όπως το Λιοντάρι, στην Πειραϊκή. Δηλαδή, εντάξει, δεν είναι μόνο από τα μέσα, από την τηλεόραση που θα γίνει προεκλογικός, ο αντίλογος και αντιπαράθεση. Είναι και κάθε μέρα. Να διευκρινίσουμε όμως κάτι, ότι εκπροσωπούμε διαφορετικούς χώρους. Ναι, εννοείται. Μα δεν θα Μην έχει δίνουμε την καμία. εντύπωση ότι είμαστε. Μα δεν θα έχει καμία αξία άμα είμαστε το ίδιο. Ναι, συμφωνούσαμε σε όλα. Εννοώ ότι εγώ εκπροσωπώ μόνο τον πολιτισμό, δεν έχω. Εντάξει, και εμείς το κινηματικό χώρο του Πειραιά, ειδικά ας πούμε, το πρώτο διαμέρισματος που είχε σχέση με την Κρουαζιέρα, και που ξεκινώντας από το να μην γίνει λιμάνι στην Πειραϊκή, με σύνθημα όχι λιμάνι στην Πειραϊκή, ξεδιπλώσαμε ένα τεράστιο δράκο που αφορούσε τον πολιτισμό, την άλωση του πολιτισμού, τη ρύπανση, την ατμοσφαιρική ρύπανση, την θαλάσσια ρύπανση, την αισθητική ρύπανση, την ακουστική ρύπανση. Το πώς ας πούμε δινόταν το παλατάκι, αυτό που λέμε τώρα ότι είναι 200 στρέμματα που ανήκουν στο Δήμο Πειραιά και τα έχει παραχωρήσει η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ στην Κόσκο και ο Δήμος δεν τα διεκδικεί. Δεν τα διεκδικεί η Δημοτική Αρχή. Δηλαδή και βάλαμε το αίτημα να το γυρίσουν πίσω και κάναμε δικαστήριο για το μνημείο του Θεμιστοκλή και το κερδίσαμε. Δηλαδή ένα κίνημα με λίγους ανθρώπους. Υπάρχει συνεργασία πολιτισμικών και αρχαιολογικών φορέων με τον ΡΟΛ για την προστασία της πολιτισμικής. Ναι, όχι, τα βρίσκουν, αλλά όχι για την προστασία. Ότι τα έχουν βρει μια χαρά. Θέλω να κλείσουμε μια τελευταία ερώτηση σχετικά με τις βυθοκορήσεις που είναι πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα. Νομίζω είναι το πιο κρίσιμο ζήτημα που έχετε μπροστά σας ως τοπική κοινωνία. Για αυτούς που ξέρουν, έτσι. Γιατί ο κόσμος ο πολίτης δεν το βλέπει, τι γίνεται, ένα έγκλημα συντελείται εκεί πέρα, ο κόσμος θα το διαπιστώσει όταν αργότερα θα αρχίσουν να σκάνε κάποια πράγματα, κάποιες βόμβες εκεί. Αυτό που ξεκίνησε στην αρχή του έργου όταν άρχισαν να κάνουν τις βυθοκορήσεις για να δράσουν, ας πούμε, το καινούριο λιμάνι. Το ήταν 19, 20. Και εκεί, ας πούμε, έγιναν μεγάλες κινητοποιήσεις. Το 20 και καταθέθηκαν κιόλας και στο Συμβούλιο της Επικρατείας και τα λοιπά, το ότι ήταν τοξικά αυτά τα απόβλητα και μάλιστα εμείς είχαμε αναδείξει το επιστημονικό κομμάτι. Είχαν βασιστεί σε μια μελέτη του Πολυτεχνείου η οποία χρησιμοποιούσε μόνο ένα
παράγοντα για να αποδείξει ότι δεν είναι τοξικά αυτά. Ενώ το ΕΡΚΕΘΕ που είναι ο βασικός οργανισμός και σύμβουλος του κράτους σε αυτά τα θέματα, Ελληνικό Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών, για να σου πει ότι είναι τοξικά ή δεν είναι, θα έχει καμιά 15 παράγοντες. Τοξικότητα, καρκινογένεση, ξέρω εγώ, τα ενδιαιτήματα που θα τα πετάξεις πέρα από ότι θα τα πάρει. Θέλω να πω. Λοιπόν, και με βάση αυτή τη μελέτη πήραν τις άδειες και τα πήρανε και τα πετάξανε και μάλιστα σε περιοχές που ψαρεύει ο κόσμος και τα λοιπά, εκεί μεταξύ Αίγινας και Σαλαμίνας. Θέλω να πω, αυτό συντελέστηκε χωρίς να μπορεί να σταματήσει κανείς. Το Συμβούλιο της Επικρατείας το δέχτηκε ότι πράγματι έτσι είναι, αλλά ήδη σταμάτησε το έργο με βάση άλλη λογολογία. Η Κόσκο τώρα, είναι τόσο τραγικό, η Κόσκο τώρα θεωρεί ότι αυτά είναι τοξικά. Η ερώτηση είναι τοξικά τώρα, δεν ήταν τότε, προφανώς ήταν και τότε. Πώς τα πέταξες? Πρέπει να πληρώσεις, λέω, πρέπει να επανορθώσεις που δεν επανορθώνονται αυτά, αλλά κάτι πρέπει να γίνει. Κανένας δεν μιλάει γι' αυτό. Δηλαδή αυτή τη στιγμή λέει ναι, είναι τοξικά και γι' αυτό δεν κάνω άλλες βυθοκορήσεις. Και αυτά που πέταξες. Τέλος πάντων. Το άλλο πρόβλημα είναι αυτό που έχει αναδειχθεί το τελευταίο καιρό με τις βυθοκορήσεις μέσα στο λιμάνι. Μέσα στο λιμάνι. Που η λογική τους είναι, αφού είναι ρυπασμένο έτσι κι αλλιώς, τι έγινε, δεν πειράζει. Δηλαδή και μια πώς να το πω, ελαφρότητα στο τι είναι το περιβάλλον και πώς όλα αυτά, ας πούμε, ενώνονται έτσι, πώς το λένε, συνδυάζονται το περιβάλλον εδώ με το απ' έξω, όλα αυτά τα οποία δεν τα ξέρουμε και καλά. Και γι' αυτό λέμε προσοχή, άμα δεν το ξέρεις δεν το πειράζεις, γιατί δεν ξέρεις, έχουμε κάνει λάθη τραγικά σε αυτά τα θέματα, σαν κοινωνίες, βλέπετε, ξέρω εγώ, η περίπτωση της Μιναμάτα, ξέρω εγώ, στην Ιαπωνία. Δηλαδή πράγματα σοβαρά, ας πούμε, η φύση νομίζαμε ότι την ξέραμε και αυτή είχε άλλους. Τέλος πάντων. Λέω λοιπόν ότι και μέσα στο λιμάνι λοιπόν οι βυθοκορήσεις γίνονται με καταγγελίες που έχουν γίνει από τα κινήματα, από πολίτες και τα λοιπά για τα θέματα αυτά, ότι αυτά διαφεύγουν όχι μόνο μέσα στο νερό αλλά και με τα φορτηγά που φεύγουν, και πραγματικά όλα αυτά καλύπτονται σχεδόν με το ότι αυτοί είναι λίγο ψεκασμένοι, ας πούμε, και ότι βρίσκουν να καταγγέλνουν. Γιατί είναι επικίνδυνο για τη δημόσια υγεία να αναμοχλεύεις το βυθό? Ο μέσος πολίτης δεν μπορεί να το καταλάβει. Ναι. Μέσα στο βυθό, ας πούμε, σε αυτή τη λάσπη, ξέρω εγώ, κολλάνε, προσροφούνται, ας πούμε, όλα αυτά τα πολύ επικίνδυνα βαρέα μέταλλα, οργανικές ύλες κτλ. Τα οποία πέφτουν μέσα στο λιμάνι από τα πλοία, από τις βιομηχανίες γύρω-γύρω κτλ. Μάλιστα, καμιά φορά λένε καλύτερα να τα αφήσεις όπως είναι, παρά να αρχίσεις να το σκαλίζεις. Τώρα που μπήκε κουτάλα και τα αναμοχλεύει, πάει. Μένει εκεί. Μια θαλάσσια επιδημία. Ακριβώς, ναι. Εκεί ήταν 1000 και ήταν επικίνδυνο, τώρα είναι 500, αλλά έχει πάει και 500 πιο πέρα. Και άρα έχεις εκθέσει και άλλους οργανισμούς και άλλους πληθυσμούς σε αυτή την τοξικότητα, και το πρόβλημα είναι τόσο. Θεωρώ ότι έχουν γίνει και κεσόν, τα έχουν φτιάξει έτσι που κάποια στιγμή μπορεί να αρχίσουν να διαρρέουν και από εκεί. Έχουν αρχίσει. Το ξέρω. Σε υποχρεωτικές εργασίες που έπρεπε να γίνουν στο λιμάνι, και νομίζω ότι όλοι ότι πρέπει να γίνει. Αλλά βέβαια θα πρέπει να γίνουν με συγκεκριμένα μέτρα και φυλάξεις. Γι' αυτό και όταν ξεκίνησε η διαδικασία, τουλάχιστον μέσα στο λιμάνι πριν από μερικές μήνες, και φορείς και πολίτες και παρατάξεις, εμείς προσωπικά και καταγγελία κάναμε και αναφορά και με την αναφορά. Όμως δυστυχώς τα απόβλητα αυτά και μέσα στην πόλη τα εγγραφήραν και έξω πηγαίνανε. Δηλαδή, ναι, να γίνει βυθοκόρηση είναι μια αναγκαστική ενέργεια, μια υποχρεωτική να γίνει, αλλά όχι όμως έτσι. Αυτή είναι η διαδικασία. Πρέπει να γίνει επιστημονικό τρόπο. Και βέβαια συζητάμε για όλα αυτά τώρα για ένα έργο που δεν υπήρχε ένας λόγος να γίνει. Τα κρουαζιερόπλια τα εξυπηρετούσε το λιμάνι έτσι όπως είναι.
Οι άλλες πόλεις που δέχονται κρουαζιερόπλια τα διώχνουν από τις πόλεις ουσιαστικά. Εμείς εδώ πέρα θέλουμε να τους κάνουμε και χώρο στάθμευσης για ποιο λόγο. Χωρίς υποδομές οι πόλεις. Αν μιλάμε για home porting, δεν έχουμε υποδομές να κάνουμε home porting στην πόλη. Επομένως, πάντα εξυπηρετούμε κάτι άλλο. Και βέβαια αυτό ο κόσμος θα πρέπει κάποια στιγμή να το καταλάβει. Και σήμερα είμαστε 5, αύριο 10. Κάποια στιγμή θα πρέπει αυτή η πόλη να ξαναγίνει ανθρώπινη, εν πάση περιπτώσει. Δύσκολο, αλλά δεν φτάνει να διαπιστώνουμε και να γκρινιάζουμε. Αλλά πρέπει να δούμε πώς θα δώσουμε λύσεις. Ξέροντας τι συμβαίνει, έτσι, να μπορέσουμε με ιατρικούς όρους να θεραπεύσουμε. Ό,τι θεραπεύεται, εν πάση περιπτώσει. Εγώ πιστεύω πάντως ότι ο δικός μας ο ρόλος αυτή τη στιγμή και μετά από αυτή τη συζήτηση είναι όλοι μαζί να ζητήσουμε μέτρα θεραπείας για την κατάσταση που υπάρχει. Και υπάρχουν πολλά μέτρα θεραπείας. Καταρχάς, το λιμεναρχείο να αρχίσει να κάνει τη δουλειά του. Δεν κάνει τη δουλειά του. Το λιμεναρχείο είναι παράρτημα της κόσμου. Λοιπόν, να αρχίσει να κάνει τη δουλειά του, να κάνει ελέγχους. Κάθε μέρα κάνουμε καταγγελίες για το ένα, το δεύτερο, το τρίτο πλοίο. Το Υπουργείο να επιτρέψει στο Λιμεναρχείο να δώσει κατεύθυνση στο Αρχηγείο του Λιμενικού Σώματος και στο Λιμεναρχείο να κάνει τη δουλειά του, για την οποία είναι. Είναι μόνο αυτό, για να δεν ξέρουμε γιατί η πολυσύργεια. Το άλλο, να εφαρμοστούν αυτά τα πλοιάρια που θα φεύγουν και να τα φέρουν στο τροκατερό τώρα, αύριο. Δεν κατάλαβα, πού είναι το δύσκολο. Να το βάλουν μπροστά να εφαρμοστεί. Και να μπορέσουμε να σάνουμε και εμείς να πηγαίνουμε στη δουλειά μας, ας πούμε, και να μπορούμε να κυκλοφορούμε στην πόλη μας. Να αλλάξουν οι μονοδρομήσεις. Να παραμένουν τα αρχαία στο Αρχαιολογικό Μουσείο Πειραιά. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να διασωθεί το Ναυτικό Μουσείο Ελλάδος, να δημιουργηθούν νέοι χώροι πολιτισμού και έκφραση του κόσμου. Να μην πηγαίνουμε στην Καλυθέα και στο Παλαιοφάλιρο να εκθέτουμε υπηρώτες. Δεν υπάρχει ένας χώρος. Να ανοίξει κατευθείαν τώρα αυτή τη στιγμή το παλατάκι και να μπούμε μέσα και να δούμε, να συνδεθούμε με την πολιτιστική κληρονομιά, όπως ακριβώς προέβλεπε το 2018 η απόφαση της Μυρσίνης Ζορμπά. Είχε ακριβώς αυτό το πράγμα γράψει η απόφαση. Πρέπει να διασυνδεθεί ο αστικός ιστός και η πολιτιστική κληρονομιά με την πολιτιστική κληρονομιά. Και το κρατάει η Κόσκο δεσμευμένο. Το τέλος αυτού της κυκλοφορίας, το τέλος να επιβάτη που είναι στην κουραζιέρα, να αποδοθεί στους κατοίκους. Να γίνουν τροφιτεύσεις. Πρέπει να εκπονήσουμε άμεσα μέτρα θεραπείας της πόλης μας από το λιμάνι. Ωραία. Με δύο λόγια, δηλαδή πρέπει η πόλη να διοικηθεί από το Δήμο. Εγώ έχω μια εικόνα στο νου, την είχε ανεβάσει νομίζω το παρατηρητήριο Σπυραϊκής. Έχω την εικόνα ενός φορτηγού που περνάει χωρίς να πληρεί όρους ασφαλείας με τοξικά απόβλητα και τα τοξικά απόβλητα να πέφτουν στους δρόμους του Πειραιά. Αυτό δεν ταιριάζει με την εικόνα μιας σύγχρονης πόλης λιμανιού του 21ου αιώνα. Εγώ εύχομαι και ελπίζω ο Πειραιάς πραγματικά να μπει σε αυτή τη ρότα και να χαράξουν οι πολίτες και οι αρμόδιοι φορείς την ρότα που πρέπει να χαράξουν για να φτάσουμε σε ένα πρότυπο λιμάνι-πόλη. Η πόλη λιμάνι, ας προηγείται η πόλη. Να σώσουμε ό,τι μπορούμε να σώσουμε για να μπορέσουν να μείνουν και κάποια παιδιά και κάποια νέα γενιά στον Πειραιά, γιατί τα περισσότερα παιδιά την έχουν εγκαταλείψει την πόλη και όσοι δεν την εγκαταλείψουν θέλουν να φύγουν. Δεν βρίσκουν τίποτα να κάνουν. Τίποτα. Να σκεφτεί, δηλαδή είναι το χαρακτηριστικό παράδειγμα ότι έξω από το Δημοτικό Θέατρο κάνουν σκέιτ. Γιατί δεν υπάρχει άλλος χώρος πουθενά να πάνε και γίνονται στα μάρμαρα του εμβληματικού κτηρίου. Λοιπόν, δεν σώζεται τίποτα. Τουλάχιστον για τους νέους, για να αφήσουμε κάτι στους νέους. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Ελπίζω να κάνουμε και μια δεύτερη συζήτηση και εκεί να δούμε ότι τα πράγματα αρχίζουν να πηγαίνουν καλύτερα. Το μότο που πάντα το έλεγα εγώ και προσπαθούσα στον κόσμο να το περάσω, ότι εμείς εδώ στον Πειραιά μείναμε, δεν ξεμείναμε. Ωραία. Ευχαριστούμε.